Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του Μέγκα, και πάλι σε απευθεία σύνδεση με το Ολυμπιακό Στάδιο, ατμόσφαιρα φαντασμαγορίας στην επίσημη εμφάνιση των ομάδων στον αγωνιστικό χώρο. Αυτή είναι η περίπου διάταξη, κατά προσέγγιση διάταξη του Ολυμπιακού στον αγωνιστικό χώρο, με τον Ελευθερόπουλο στα δοκάρια, με τον Αμανατίδη, τον Ανατολάκη και τον Καραταΐδη σεντερμπακ, και απέναντι η Γιουβεντίνη. Ολοκληρώνονται τη σύνδεση του Ολυμπιακού. Ο Μαυρογεννίδης με τον Γεωργάτο στα άκρα της μεσαίας γραμμής, ο Καραπιάλης και ο Πουρσανίδης κεντρική χαφ, ο Τζόρτζεβιτς αριστερά, ο Γιανακόπουλος δεξιά, πίσω από τον Γκόγκιτς που είναι ο κλασικός προθυμένος. Για τη Γιουβέντους ο Ραμπούλα στα δοκάρια αντί του τραυματισμένου Περούτσι, που δεν μπόρεσε να ξεπεράσει το πρόβλημα και δεν είναι καν στη 18. Η πλάγη στην αμυντική ευθεία τετράδα είναι ο Μίρκοβιτς δεξιά, ο Ντιλίβιο αριστερά, ο Μοντέρο με τον Ιουλιάνο κεντρική. Στη μεσαία γραμμή ο Ντεσάν στο κέντρο, αριστερά ο Ντάβιτς και δεξιά ο αρχηγός, ο Κόντε, και προωθημένοι ο Ζιντάν πίσω από τους δύο κυνηγούς και καθαρό ημιφόρ ο Εσνάιδερ ο Αργεντίνος με τον Πίπο Ιντσάγκη. Για τη Γιουβέντους στον πάγκο ο αναπληρωματικός πορτιέρο ο Ντεσάνκτης και ακόμη ο Φονσέκα, ο Μπιριντέλη, ο Αμορούζο, ο Μπλανσάρ, ο Τούντορ και ο Τακινάρντι. Διαιτητής ο 37χρονος Μάρκους Μέρκ. Στη μέση από το Kaiserslautern, στο ένατο μάτς επίπεδου Champions League της σταδιοδρομίας του και τέταρτο εφέτος. Το πρώτο ήταν στην Φιλαδέλφια, εκείνο το ΑΕΚ Άγιαξ 1-2 το φθινόπωρο του 1994, και εδώ οι 7 και 7 αναπληρωματικοί. Είπαμε ήδη τους Γιουβεντίνους. Για τον Ολυμπιακό είναι ο Τοχούρογλου, ο Νινιάδης, ο Λουσιάνο, ο Άμπονσα, ο Φορίκουε, ο Άντζας και ο Αλεξάνδρης. Παρατηρητής του Μέρκ είναι η παλιά δόξα της Ευρωπαϊκής Διαιτησίας, ο Βέλγος Αλέξης Πονέ. Έχει παίξει μάλιστα παιχνίδι του Ολυμπιακού στο κύπελλο Ευρώπης εδώ, και ήταν και πέρσι παρατηρητής στο Ολυμπιακός Ρεάλ του Κρουπ τότε, του Μέρκ σήμερα. Γιουβέντους που έφτασε στους 8 του Champions League με τους λιγότερους πόντους και τα λιγότερα γκολ από κάθε άλλη ομάδα που έφτασε ως εδώ. Αίτητη ωστόσο, μετά τις 5 συνεχόμενες ισοπαλίες στον όμιλο, έκανε την νίκη την τελευταία αγωνιστική επί της Ρόζεμποργκ και την νίκη επί του Ολυμπιακού στον πρώτο προημιτελικό. Και εδώ ο Κάρλο Αντσελότη που παρατάσσει ένα Σακικής εμπνεύσεως, ενώ τον Αρίγκο Σάκη, τον μέντορά του, 4-4-2, 4-3-1-2 αν θέλετε να το πείτε, απέναντι στον Ολυμπιακό που για τελευταία φορά σε εντός έδρας παιχνίδι κυπέλλου προαθλητριών νικήθηκε τον Νοέμβριο του 82 από το Αμβούργο, αλλά αυτό είναι αναγκαία συνθήκη να αποφύγει την ήττα, όχι από μόνη της και ικανή, για να του επιτρέψει να κάνει πραγματικότητα το όνειρο σε ένα μάτς που ξεκίνησε εδώ και 25 δευτερόλεπτα. Με την κατοχή της μπάλας να πηγαίνει στην Γιουβέντους από το σφύριγμα του Μέρκ στο βάθος. Στη μονομαχία του Καραπιάλη με τον κάπτεν της Γιούβε, τον Αντώνιο Κόντε. Ντάβιτς σε γραμμή. Το γύρισμα πιο πίσω και από την απόκρουση του Μίρκοβιτς στο πλάγιο που κερδίζει ο Ολυμπιακός. Τον Γρηγόρη Γεωργάτο στο πίσω μέρος του κρανίου του έχει χαράξει το 21, ειδικά για την περίσταση απόψε, όπως 21 φοράει και στο μέρος της φανέλας του. Και η Γιούβε που ελέγχει με την πολύ μεγάλη παλιά του Μοντέρο στην αγκαλιά του Ελευθερόπουλου, ταυτόχρονα υπόδειξη στο βάθος από τον Κουρτ Έρτλ, τον ένα από τους δύο βοηθούς του Μέρκ, για offside. Αμανατίδης, ο Ζιντάν κοντά, ο Μαυρογεννίδης, ο Ρουσανίδης, ο Γκόγκιτς, μέσα σε 3-4 με τον Ντάβιτς τώρα. Είναι φάουλ, το δίνει ο Μέρκ εις βάρος του Ολλανδού και υπέρ του Σέρβο-Κύπριου. Η αριστερή πλευρά, ο Τζόρτζεβιτς με τον Γεωργάτο. Το τάκλινγκ. Και η μπάλα είναι στον
Ολυμπιακό από αυτή την προσπάθεια. Στο βάθος ο Γεωργάτος που έκανε την πάσα προηγουμένως για τον Τζόρτζεβιτς, ο οποίος και τώρα πάει να μπει στη διεκδίκηση της μπάλας. Και ο Ντάβιτς. Και ο Ζιντάν. Και ο Ντιλίβιο, καθώς ξεδιπλώνεται η γυραιά κυρία. Ντεσάν. Αλλαγή, καλή, είναι για τον Κόντε. Δεν κερδίζει τίποτα στη μάχη του με τον Γεωργάτο, ίσα ίσα το πλάγιο είναι για τον πρωταθλητή Ελλάδος. Ο Γεωργάτος άλλαξε με τον Καραπιάλη. Ο Γκόγκιτς, Νίκος, στήριγμα σε κοντινή απόσταση, πήρε το πλάγιο. Καραπιάλης. Κερδίζει ο Ντάβιτς. Μοντέρο τώρα, ο Γουανός. Μεγάλο ερωτηματικό. Αυτός και ο Περούτσι, τον φύλακα. Για το σχήμα της ενδεκάδας της Juventus απόψε, ο Ρουγανός που ξεπέρασε το πρόβλημα σε αντίθεση με τον τερματοφύλακα. Και τώρα ο Μπουρσανίδης κάνει φάουλ. Στον Χουάνε Σνάιντερ, τον Αργεντίνο με το ισπανικό διαβατήριο. Ο Ντάβιτς. Σνάιντερ, ο Ντάβιτς. Ζιντάν. Ο Ντεσάν τώρα. Ο Σνάιντερ ξανά που βρέθηκε απέναντι. Κερδίζει πολύ αποτελεσματικά ο Γεωργάτος. Καραπιάλης. Αν βγήκε η μπάλα που δεν βγήκε ήταν υπέρ του Ολυμπιακού, αλλά ο Τζόρτζεβιτς ξεχύνεται σαν άλογο σε αυτή την αντεπίθεση του Ολυμπιακού. Του ζητάει ο Γιαννακόπουλος να αλλάξει το παιχνίδι. Τον είδε ο Τζόρτζεβιτς, το έκανε ο Γιαννακόπουλος. Χάνει ο Ντιλίβιο την μπάλα. Το κοντρόλ από το Στέλιο Γιαννακόπουλο. Σέντρα χωρίς πολλές πιθανότητες επιτυχίας. Και ο Ζιντάν που κοντρολάρει μπροστά στον Πουρσανίδη και τον αποφεύγει. Σνάιντερ με τον Ιντσάγκη. Ένας με έναν, με τον κάπτεν του Ολυμπιακού, τον Καραταΐδη, που βάζει ένα πάρα πολύ ωραίο τάκλινγκ. Και όχι μόνο αναχαιτίζει την επίθεση της Juventus, αλλά μεταδίδει, θα έλεγα, ηθικό στην κερκίδα και στους συμπαίκτες του. Καραπιάλης. Αμανατίδης. Γιαννακόπουλος. 5ο λεπτό στο Ολυμπιακό στάδιο. Ολυμπιακός Juventus 0-0. Ο Γκόγκιτς ξεφεύγει πάρα πολύ ωραία. Και τώρα ετοιμάζεται να τρυπήσει την άμυνα της Juventus. Ψάχνει τα στηρίγματα. Η σέντρα φτάνει στον Τζόρτζεβιτς. Το σούτ με το δεξί. Μπαλά out. Η πρώτη μεγάλη στιγμή στη βραδιά στο 5ο λεπτό από τον Πέτζα Τζόρτζεβιτς και εδώ του Ντουσανμπάιεβιτς. Τζόρτζεβιτς που είχε δοκιμάσει και στα μισά του δεύτερου ημιχρόνου στο Τωρίνο να βάλει την μπάλα στα δίχτυα τότε του Περούτσι, απόψε του Ραμπούλα. Μπάλα τότε του είχε φύγει λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Τώρα του φύγε λίγο έξω από το κάθετο δοκάρι. Ξανά η προσπάθεια με την σέντρα του Γκόγκιτς. Η αποτυχημένη προσπάθεια του Κόντε να απομακρύνει. Το κοντρόλ του Τζόρτζεβιτς που για να κερδίσει χρόνο και να μην κάνει το σούτ υποπίεση χρησιμοποίησε το δεξί πόδι. Στο μεταξύ σε απευθεία σύνδεση ο Ολυμπιακός πάει να βγει και πάλι μπροστά και σε πολύ καλό σημείο. Κερδίζει ο Καραπιάλης φάουλ από τον Ντάβιτς. Και η κερκίδα με τους 70 και πλέον χιλιάδες θεατές στο πόδι. Προσωπικά δεν διακρίνω κανέναν να κάθεται όλοι όρθιοι για να αντιμετωπίσουν και το κρύο, αλλά ταυτόχρονα ενθουσιασμένοι από το ότι ο Ολυμπιακός ζεσταίνει το μάτς και φέρνει από τώρα σε δύσκολη θέση την απερχόμενη, όπως όλα δείχνουν, πρωταθλήτρια Ιταλίας. Έβδομο λοιπόν λεπτό. Ο Γεωργάτος κοντά, ο Τζόρτζεβιτς πιο πίσω. Καραπιάλης επίσης. Ο Γεωργάτος μάλλον. Ναι, το αριστερό χαμηλά. Έξυπνο αλλά λίγο θα λέγε κανείς. Ωστόσο ο Μέρκ πάει στο τείχος και διατάσσει επανάληψη και ταυτόχρονα δείχνει κίτρινη κάρτα στον Άντζελο Ντιλίβιο γιατί είχε φύγει από το τείχος πριν την εκτέλεση του Γεωργάτου. Ακριβώς την ίδια κίτρινη κάρτα είχε πάρει ο Καραπιάλης από τον Γκαρθία Αράνδα πριν από 14 βράδια στον Τελεάλπη. Για το ότι δηλαδή κινήθηκε από την απόσταση τείχους πριν την εκτέλεση. Έτσι λοιπόν ο Ολυμπιακός έχει ακόμη μια ευκαιρία. Θυμίζω το φάουλ που πήρε ο Καραπιάλης από τον Ντάβιτς. Γεωργάτος πίσω από τον Τζόρτζεβιτς που πατάει μαζί με τον Καραπιάλη την μπάλα. Ο Μέρκ βάζει τους φιλοξενούμενους στην ορθή απόσταση.
Αυτή τη φορά ο Τζόρτζεβιτς, αλλά βρέθηκε κάποια ασπρόμαυρη φανέλα, κάποιο σώμα και η μπάλα δεν πέρασε. Καραταΐδης. Καραπιάλης. Παλιά είναι για τον Τζόρτζεβιτς από τον Γεωργάτο. Και ανεβαίνει και πάλι ο Ολυμπιακός και βγαίνει η κάθετη πάσα. Το πλασιά από τον Γκόγκιτς είναι out. Δεύτερη πολύ σημαντική στιγμή για τον Ολυμπιακό στο 8. Εδώ ο Σίνισα Γκόγκιτς. Η Ερυθρόλευκη με δύο ευκαιρίες, μία του Τζόρτζεβιτς και μία του Γκόγκιτς που δεν έγιναν γκολ. Αλλά το μήνυμα και προς την υψηλή φιλοξενούμενη τους απόψε και προς τους θεατές του παιχνιδιού και προς εσάς τους τηλεθεατές είναι ότι μπορούν. Αν θα τα καταφέρουν, είναι μια ιστορία που θα τραβήξει σε μάκρος απόψε. Κουράγιο να έχουμε όλοι. Μίρκοβιτς. Και φάουλ υπέρ της Γιουβέντους αυτή τη φορά από το σφύριγμα του Μέρκ υπέρ του Εσνάιντερ. Τυφλή κεφαλιά του Ζιντάν, την μαζεύει ο Αμανατίδης. Γιαννακόπουλος με τον Ντιλίβιο. Σκληρά καρύδια. Δύο. Ιουλιάνο. Το πρέσινγκ του Γεωργάτου τον υποχρέωσε να διώξει όπως. Κεφαλιά του Ανατολάκη. Και φάουλ εις βάρος του Ντιλίβιο και υπέρ του Μαυρογενή. Ξανά για την κανονική προβολή του Άντζελο Ντιλίβιο από πίσω στον Μαυρογεννίδη και παρατηρήσεις από τον Μέρκ στον Ιντσάγκη. Εδώ ο Κάρλο Αντσελότη, 40 ετών. Πέρσι ήταν από τις πρώτες φωνές της κοροϊδίας που έψαλα άκρος της Ιταλίας ότι η Γιουβέντους πήρε τον τίτλο με τη διαιτησία. Τότε ήταν στην Πάρμα και απέτυχε να την οδηγήσει εδώ που είναι τώρα η Γιουβέντους στους 8 του Champions League. Μαυρογεννίδης. Κάνει την κίνηση ο Γιαννακόπουλος. Του ζητάει την μπάλα, τον είδε ο Μαυρογεννίδης, δοκίμασε να του την περάσει, αλλά το είδε και ο Ντιλίβιο. Είναι πλάγιο για τον Ολυμπιακό, καθώς πάμε για τη συμπλήρωση του δεκαλέπτου. Πάνω η σημαία του πρώτου βοηθού του Έριχ Σνάιντερ. Είναι φάουλ εις βάρος του Γιαννακόπουλου αυτή τη φορά. Οι ποδοσφαιριστές με την ίδια ταχύτητα, με τον ίδιο τσαμπουκά αν θέλετε, με τον ίδιο σωματότυπο, ο Γιαννακόπουλος και ο Ντιλίβιο θα δώσουν αρκετές μάχες επί προσωπικού. Ο Ντιλίβιο με κίτρινη κάρτα, θυμίζω, στο παθητικό του από νωρίς για εκείνη την περίπτωση της μη τήρησης της σωστής απόστασης στο φάουλ που δεν αξιοποιεί ο Ολυμπιακός. Μαυρογεννίδης, Καραπιάλης και πάλι Γιαννακόπουλος. Περνάει ο Γιαννακόπουλος, παίρνει το φάουλ και βάζει το αριστερό χέρι στο τσεπάκι ο Μέρκ για να δείξει στον Μοντέρο την κάρτα. Εδώ ο Ουρουγουανός που αφήνει απλωμένο το πόδι